Τις αποστάσεις εκμηδενίζει η Chorus Call Ελλάς με τα συστήματα και τις υπηρεσίες τηλεσυνδιάσκεψης που διαθέτει. Η Chorus Call Ελλάς είναι μέλος της Chorus Call Incorporated, η οποία είναι η εταιρεία η οποία παρέχει υπηρεσίες τηλεσυνδιάσκεψης με γραφεία ανά τον κόσμο. Η τηλεσυνδιάσκεψη είναι ένας τρόπος επικοινωνίας, ένας τρόπος συνάντησης. Η Chorus Call με την εταιρεία της Company δίνει την ευκαιρία στους πελάτες να επικοινωνούν, να συναντούνται με αυτόν τον τρόπο. Σας πω για τα κεντρικά της Chorus Call βρίσκονται στην Πενσιλβάνια της περιβαλλοντικών πολιτικών. Έχουμε γραφεία στον Καναδά, στην Βραζιλία, στο Ιαπωνικό Πρωτοδείο Αγροτικό, στην Αυστραλία, Ινδία, Ιταλία, Ελλάδα, Γερμανία και Ελβετία. Όπως σας είπα προηγουμένως, παρέχουν υπηρεσίες τηλεσυνδιάσκεψης, τη συνάντηση χρησιμοποιώντας το τηλέφωνο, το βίντεο, εφόσον υπάρχει και βίντεο εξοπλισμός, και το ίντερνετ. Μέσω της τηλεσυνδιάσκεψης, τηλεφωνικής τηλεσυνδιάσκεψης, ένα περιόριστος αριθμός ατόμων έχουν δυνατότητα να συναντηθούν. Είναι δυνατότητα να μιλήσουν, να ακολουθήσουν οδηγίες, να ανταλλάξουν απόψεις και data, και επίσης με το βίντεο έχουν δυνατότητα να έχουν και εικόνα. Μπορεί ο ένας να βλέπει τον άλλο.